Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε ξανά στο κανάλι μου. Είμαι η Σοφία Games. Αυτά, σήμερα θα κάνουμε react. Το στην υγειά μας, το βίντεο κλιπ συγκεκριμένα, επειδή το στην υγειά μας το έχω κάνει react και όσοι δεν το έχετε δει το react, πάτε δείτε το. Εδώ πια πάνω αριστερά θα έχω την καρτέλα που μπορείτε να το δείτε. Αυτά. Και πήγε η τάπα το βιντεάκι που είχα κάνει react με τη Μαρία και λέω ας κάνω και ένα react το στην υγειά μας το βίντεο κλιπ. Να μην το απολογώ με subscribe, like, κοντά και μπράκι να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και θα follow Insta και Discord και δεν ξέρω ούτε εγώ τι. Αυτά, πάμε. Μπρο, αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι η Μαρίνα δείχνει πολλά πράγματα, παρά να δείχνει τον εαυτό της, ξέρω εγώ, να κάνει διάφορα, ξέρω, δείχνει κάτι άσχετα πράγματα που δεν κολλάνε. Λοιπόν, καταρχήν τι είναι αυτό που έβαλα, τέλος πάντων. Γενικά το editing της, γενικά σε κάποια βίντεο κλιπ που έχει κάνει δηλαδή στην υγειά μας, ξέρω εγώ, το στην υγειά μας αυτό, ξέρω εγώ, δεν αρχίζει και πολύ καλά, τέλος πάντων, πάμε, να μην τα απολογούμε. Αλλά όμως θα παραδεχτούμε ότι η στίχη της είναι καλή, δηλαδή γενικά η ηχογράφησή της είναι καλή. Αλλά το βίντεο κλιπ της, δεν μ' αρέσουν τα βίντεο κλιπ της, είναι πολύ έτσι, δεν κάνουν καλό editing. Sorry Μαρίνα, αν θα το δεις, που δεν νομίζω, sorry Μαρίνα, αλλά δεν κάνεις ωραία βίντεο κλιπ. Δεν κάνεις ωραία βίντεο κλιπ. Αλλά τέλος πάντων, πάμε. Θα μ' αρέσει το τραγουδάκι, μ' αρέσει το τραγουδάκι. Αλλά το βίντεο κλιπ, δεν ξέρω, δείχνει κάτι άσχετα πράγματα, δεν ξέρω τι φάση. Δηλαδή τώρα αυτό που κολλάει οι καρέκλες να δείχνει τα τραπέζια, αυτό το πράγμα δεν ξέρω τι είναι αυτό, τέλος πάντων. Μήπως κάνει διαφήμιση. Μπρο, τώρα γιατί δείχνει άλλο, τέλος πάντων, πάμε. Μπρο, αυτά τα παιδάκια είναι τόσο κολόφαρδα που θα ήθελα να είμαι στη θέση τους, ρε φίλε, δηλαδή. Εντάξει, δεν είμαι φαν της Μαρίνας, αλλά θα ήθελα να δω ένα διάσημο σε κλίση, σε βιντεοκλήση. Γιατί όχι, ρε παιδί μου. Μπρο, πού κολλάνε οι γρανίτες τώρα. Μπρο, πού κολλάνε οι γρανίτες. Άλλο κομμά, μας κάνουνε να θέλουμε να φάμε, μας ζηλεύουνε. Μπρο, τι δείχνει εκεί πέρα, λαϊκή. Δεν με κάνεις, δεν είναι κανένας, είσαι στη ζωή μου φως, και σένα γόρι μου θα κάνω χαμό. Μπρο, τι μπαλόνια είναι αυτά, τέλος πάντων, πάμε. Παιδικά μπαλόνια, οκ. Και από πάνω τη σημαίουλα μας, μια χαρά. Τι τους κάνουν διαφήμιση, δεν κατάλαβα. Γιατί τους δείχνουν όλους. Στην υγειά μας, πίνω στην υγειά μας. Ουρά! Δεν μπορώ. Sorry guys, κόλλησε για μια στιγμή. Τι φάση, μπρο. Δεν κατάλαβα, δείχνει όλους, τους κάνει διαφήμιση, δείχνουν
το καθένα, τέλος πάντων. Κατάλαβα. Κάρβουνα αναμένα. Κάτσε φλεξάρουν το λεφτό μου φαίνεται. Δεν ξέρω, τέλος πάντων, πάμε. Εντάξει, το βίντεο κλιπ δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά... Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο, το React, θα βαθμολογήσουμε κιόλας και το βίντεο κλιπ, αλλά και την ηχογράφηση, που την ηχογράφηση νομίζω την έχω βαθμολογήσει στο προηγούμενο βίντεο. Τέλος πάντων. Και εντάξει, δεν δείχνει κάτι το wow. Τώρα, γιατί δείχνουν τα λεφτά, ρε μπρο, δηλαδή. Τι πας με τη ζωή. Να πω, παιδιά, δεν ξέρω, παιδιά, να σας πω ότι δεν μου άρεσε καθόλου το βίντεο κλιπ. Η ηχογράφηση ήταν ok, αλλά σαν βίντεο κλιπ δεν μου άρεσε καθόλου και μοντάζ, επειδή ξέρετε είμαι editor και ξέρω ότι δεν είναι καλό μοντάζ αυτό. Τέλος πάντων, θα βαθμολογήσω, όμως μην με κράξετε, αλλά είναι η αλήθεια ρε φίλε, είμαι με τη λογική. Λοιπόν, το βίντεο κλιπ θα το βάλω ένα... Λοιπόν, παιδιά, θα το βάλω ένα 5,5 στα 10. Sorry, μην με κράξετε, αλλά το βίντεο κλιπ και σαν edit δεν ήταν καθόλου... δεν ήταν καθόλου καλά, καθόλου καλό δεν ήταν το βίντεο κλιπ. Αλλά, θέλω να μου πείτε αν είναι ένεργα, μακάρι να είναι ένεργα, όσο γίνεται το launch σου, μακάρι να είναι ένεργα τα comments από κάτω. Να μου πείτε τη γνώμη σας και να μου πείτε τι άλλα τραγούδια θέλετε να βαθμολογήσω και να κάνω react. Λοιπόν, αυτά. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά, παιδιά, δεν έχω κάτι να πω. Follow, ξέρετε στα κλασικά. Follow, subscribe, like, κοντονάκι πέρα για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι. Και αυτά. Θα το πούμε σε ένα επόμενο react. Και κάντε με follow στο Sophia Games. Άντε, τσάω. Και σε επόμενα μου κανάλι. Τσάω! Στην υγεία μας.